Και τώρα εδώ θα τη βγάλεις. Κατάλαβα, θα με εξετάσουν για AIDS. Ας τη βγάλω. Τι κάνεις εκεί ρε? Δεν είπες εδώ να τη βγάλω? Εννοώ ότι εδώ θα ζήσεις. Εγώ νόμιζα ότι θα με εξετάζατε. Και έχει υπόψη σου, απαγορεύονται οι στάσεις, Γιατί περνάει λεωφορείο? Οι στάσεις, οι απεργίες των κρατουμένων εννοώ. Κάνουν και απεργία οι κρατούμενοι για την άτα. Ας σε ξυπνάς ρε. Δεν με λες. Το ροχάμι εδώ μέσα τον έχετε? Όχι, γιατί ρωτάς? Λέω μήπως παραδίδει ιδιαίτερα μαθήματα. Άντε, ας σε ξυπνάς. Χαρίστε μας. Κύριε Φαροφύλακα, ξέχασες την πόρτα ανοιχτή. Να μην λες μετά ότι τη βίασα εγώ. Εγώ είμαι νομοταγής πολίτης. Ευχαριστώ Ταμτάκο. Είσαι τίμιος κρατούμενος. Τώρα τελευταία παθαίνω κάτι διαλήψεις από ένα παλιό χτύπημα που είχα στο κεφάλι. Δεν ξέρω ποιος είμαι και τι κάνω. Αλλά το κρύβω από την υπηρεσία για τη σύνταξή μου, καταλαβαίνεις. Ναι, αλλά μην φέρνει σε δύσκολη θέση έναν έντιμο κρατούμενο που θέλει να κάνει το καθήκη του, άμα το σκάσω το κρίμα στο λαιμό σου. Ποιος είναι? Αυτός δεν ξέρει τι του γίνεται. Φαίνεται το χτύπημα στο κεφάλι θα ήταν πολύ δυνατό. Τι κάνεις? Τι κάνεις ρε Μαστούρα? Και να κλειδώσεις καλά, Εσύ τα έχεις ολοσχερός χαμένα. Δεν παθαίνεις μόνο διαλέξεις, αλλά δεν λειτουργεί καθόλου ο εγκέφαλός σου. Βρε χριστιανέ μου, εσύ θα μπεις στο κελί ή εγώ? Ξέρω εγώ. Μάλλον εσύ. Κοίτα τον, εσύ λέει. Πού πας ρε Μάστουρα, έλα εδώ. Έλα εδώ, αν είναι να μείνω εγώ, τότε γιατί στρογγυλοκάθεις εδώ μέσα? Εγώ που θα πάω? Εσύ θα φύγεις. Τι? Δεν μου τα λες καθόλου καλά. Εσύ θα φύγεις και εγώ θα μείνω εδώ μέσα. Πάλι τα ίδια. Πού πας ρε Μάστορα, είπαμε, εσύ θα φύγεις και εγώ θα μείνω μέσα, το κατάλαβες? Νάτος πάλι. Έλα εδώ, έλα εδώ. Εσύ θα μείνεις, εγώ θα βγω. Με μπέρδεψε και εμένα τώρα. Μπορεί να μείνω ομοταγής πολίτης, αλλά όχι και μαλάκας. Σε φτιάξω εγώ. Κάτσε εκεί πέρα να κλωσίσεις. Άντε γεια σου τώρα. Συγγνώμη, σας τρόμαξα. Τι σημαίνει κύριε, γιατί τρομάξατε έτσι? Ξέρετε, τρόμαξα που έπεσα επάνω σας. Ευτυχώς να λέτε, γιατί μόνο εγώ μπορώ να σας βγάλω από εδώ μέσα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, θα σας είμαι ευγνώμων. Ξέρετε, μπερδεύτηκα. Όλο γύρω κάνω και όλο στο ίδιο μέρος βρίσκομαι. Έχουμε λάβει όλα μας τα μέτρα για να προλαμβάνουμε τις αποδράσεις. Ξέρετε ότι η φυλακή μας είναι υψής της ασφαλείας. Ωραία, υψής της αφελείας είναι. Ουδέποτε δραπέτευσε κατάδικος. Αλήθεια, εσείς πώς βρεθήκατε εδώ μέσα? Είχα πάει επισκευτήριο. Κατάλαβα. Και χαθήκατε, Εγώ θα σας οδηγήσω στην πύλη. Φαντάσομαι την αγωνία σας. Θα φοβάστε μου θα σας περάσουν και για κανένα τραπέζι. Ναι, αυτό είναι. Λέω, έχει πλάκα να με περάσουν για τραπέζι τώρα. Αγαπητέ μου, πέσετε πάνω σε ένα φυσιογνωμιστή. Εγώ μόλις δω κάποιον, αμέσως καταλαβαίνω τι άνθρωπος είναι. Θα ξέρετε από ψυχολογία, Αλίμον, έλα την παίζω στα δάχτυλά μου. Ωραία, τι παίζεις εσύ στα δάχτυλά σου, άλλο πράγμα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, παίξε και αυτά τώρα στα δάχτυλά σου και άντε γεια σου. Τι ωραίος άνθρωπος. Περιμένετε να σας οδηγήσω εγώ στην πύλη.
Είσαι ελεύθερος. Μπορεί να φύγει. Ευχαριστώ πολύ. Πάντως είσαι μεγάλος φυσιογνωμιστής. Αμέσως τον καταλαβαίνεις τον άλλονα. Έλατε. Το μυστικό μην το πεις άλλον. Κράτα το. Αστείευεσαι. Άντε γεια σου και σε ευχαριστώ. Γεια σου, γεια σου. Τώρα ούτε πως μπήκα φυλακή, ούτε πως βγήκα το κατάλαβα.